Ξέρω ότι κάθε φορά που ανεβάζω βίντεο και έχει θέμα τη μετανάστευση, σου αρέσει, το βλέπεις με ενδιαφέρον. Σου έχω υποσχεθεί ότι κατά καιρούς σε αυτά τα βίντεο θα διηγούμε και τις ιστορίες μου εδώ στην Ελβετία. Βέβαια δεν θα είναι κάθε βίντεο για τη μετανάστευση, δεν θέλω αυτό το κανάλι να μιλάει μόνο για τη μετανάστευση, αλλά πιο πολύ για τα συναισθήματά μας, για τις σκέψεις μας, για το πώς μπορούμε να μείνουμε με το μέρος μας, πώς μπορούμε να επιλέξουμε μια ζωή που θέλουμε και αγαπάμε. Αν δεν έχεις δει το βίντεο με τίτλο «Θα έκανες αυτή τη δουλειά στο χωριό σου», περνάει τώρα από εδώ πάνω και μπορείς να πας πρώτα να δεις εκείνο και μετά να έρθεις να δεις αυτό. Εκεί ξεκινάω την ιστορία μου εδώ στην Ελβετία και δίνω κάποιες λεπτομέρειες για το πώς, τι έγινε όταν πρώτο ήρθα και είμαι περίπου στη δεύτερη επιχείρηση. Οπότε σήμερα θα το συνεχίσω από εκεί και θα σου πω το εξής. Δεν πρέπει να μένεις πάνω από τη δουλειά σου. Είτε είσαι μετανάστης, είτε είσαι στη χώρα σου, αλλά εγώ θα σου μιλήσω για τη δική μου εμπειρία που είναι στην Ελβετία. Έχω ακούσει ιστορίες και για άλλες χώρες, δεν γνωρίζω από πρώτο χέρι, και για Γερμανία πολλές ιστορίες. Αν λοιπόν εσύ έχεις ζήσει μια τέτοια ιστορία, γράψει κάτω στα σχόλια για να δούμε τελικά τι ισχύει. Όταν μένεις πάνω από τη δουλειά σου, αργά ή γρήγορα θα χαθούν τα όρια σου. Όπως σου είπα και στο προηγούμενο βίντεο, είμαι στη δεύτερη επιχείρηση, η οποία πουλήθηκε από τον πρώτο ιδιοκτήτη, αγοράστηκε από το δεύτερο, από έναν Τούρκο, ο οποίος υποτίθεται ότι έκανε πρόσληψη σε μένα μόνο για service, αλλά τελικά ήθελε να κάνω και κάποιες μέρες delivery. Και επειδή εκεί έμενα από πάνω, μάλλον θεώρησε ότι πρέπει να είμαι και διαθέσιμη 24 ώρες το 24ωρο κάθε μέρα. Οπότε λοιπόν έρχεται η μέρα του ρεπό. Και εγώ εκείνη τη μέρα δεν κατέβηκα καθόλου, έκατσα να ξεκουραστώ, έκανα το μπάνιο μου, μίλησα στα τηλέφωνά μου, κοιμήθηκα, ό,τι κάνει ένας άνθρωπος που είναι στο ρεπό του. Επιλογές πολλές να βγω έξω δεν είχα, όπως σου είπα ήμουνα σε ένα χωριό πάνω στο Σβίτς, οπότε αργά το απόγευμα κατέβηκα να πιω κάτω έναν καφέ. Όταν κατέβηκα λοιπόν κάτω βλέπω μούτρα, σαν να είχα κάνει κάτι λάθος. Και το αφεντικό και μια άλλη που ήταν εκεί μαζί του και τον βοηθούσε. Γενικά υπήρχε μια ψυχρότητα και μούτρα. Και εκεί κατάλαβα φυσικά ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Κάτι έγινε, κάτι συνέβη που δεν το ήξερα και θα το μάθαινα. Όπως λοιπόν έκατσα να πιω τον καφέ μου, έρχεται αυτή η κυρία δίπλα μου και μου λέει «Εντάξει», μου λέει, «είχες ρεπό σήμερα, αλλά δεν λειτουργεί έτσι». Εγώ δεν κατάλαβα πάλι. Τι εννοείς δεν λειτουργεί έτσι? Μου λέει επειδή έχεις ρεπό δεν σημαίνει ότι πρέπει να είσαι και όλη μέρα κλεισμένη στο δωμάτιό σου. Εδώ κάτω έχουμε δουλειές και εγώ είμαστε. Έχουμε κόσμο. Μπορεί να έρθεις να ρωτήσεις από ενδιαφέρον θέλετε ένα χέρι βοηθείας. Και φυσικά μένω άναδο και λέω τι μου λέει τώρα. Το ρεπό μου είναι το δικαίωμά μου. Δεν είναι επιλογή. Εκεί όμως εγώ δεν ήθελα να τραβήξω τα σκοινιά γιατί μόλις είχα ξεκινήσει. Δεν ήταν εύκολο να ψαχτώ άμεσα, οπότε είπα οκ, ναι, θα το δούμε την επόμενη φορά. Δεν είχα καταλάβει ότι λειτουργεί έτσι. Φυσικά στα επόμενα ρεπό άρχισαν τα τηλέφωνα. Μπορείς να κατέβεις λίγο? Μόνο για μια πίτσα. Σε παρακαλώ, έχει πέσει πάρα πολύ δουλειά, κατέβα. Και αυτό το μόνο για λίγο γινόταν σε κάθε ρεπό. Και κάθε φορά εγώ ήμουνα η λύση. Οπότε όπως σου είπα και στο προηγούμενο βίντεο, είπα ως ένα σημείο, ως εδώ δεν πάει άλλο. Θα αλλάξω δουλειά. Βρίσκω ένα ξενοδοχείο άλλο, στο κατόνι της Ζηρίχης και αυτό πάνω στο βουνό. Δεν μπορούσα να φανταστώ τελικά το συστηματάκι ήταν έτσι σε όλη την Ελβετία και ότι αφορά κυρίως τις επιχειρήσεις που δούλεψα εγώ και ήταν στα βουνά. Πήγα στο ξενοδοχείο, λέω εντάξει, θα είναι λίγο καλύτερα εδώ. Κάτω ήταν το εστιατόριο, είχε και δωμάτια, πιο πολύ όμως δούλευε και αυτός με το εστιατόριο. Και από πάνω ήταν τα δικά μας τα δωμάτια. Και τι νομίζεις ότι έγινε? Ακριβώς το ίδιο. Αν είχε δουλειά, δεν υπήρχε διάλειμμα. Δεν κάναμε διάλειμμα. Έπρεπε να περιμένουμε να φύγει όλος ο κόσμος. Και παρόλο που συνήθως εδώ τα εστιατόρια λειτουργούν από τις 11 ως τις 2 και από τις 5 ως τις 10 το βράδυ, στα βουνά λειτουργούσαν όλη μέρα, τουλάχιστον σε αυτές τις επιχειρήσεις που ήμουνα εγώ. Αν χρειαζόντουσαν βοήθεια, επίσης σε φώναζαν να κατέβεις από το δωμάτιό σου. Επίσης υπήρχαν φορές που δεν είχε κόσμο και επειδή ήδη δούλευες πάρα πολλές ώρες, πήγαινε ας πούμε 6-7 η ώρα και σου λέγανε εντάξει μπορείς να ανέβεις, σήμερα δεν θα έχει πολλή δουλειά.
Και με το που ανέβαινες και έβγαζες τα παπούτσια, αν σκάγαν 2 παρέες, ξανά τηλέφωνο, τελικά άκυρο, έλα κάτω να βοηθήσεις. Έτσι λοιπόν κατάλαβα ότι δεν ήταν ένα μαγαζί στην Ελβετία, δεν ήταν ο εργοδότης, έτσι ήταν το σύστημα. Και έτσι είναι το σύστημα. Έμεινα εκεί 3 μήνες. Δεν άντεξα παραπάνω. Και έπειτα κατέβηκα και νοίκιασα ένα σπίτι στη Ζηρίχη, άσχετα από τις δουλειές που βρήκα αργότερα, γιατί παραιτήθηκα και έφυγα. Δηλαδή είχα απειδήσει τόσο πολύ και είχα κουραστεί τόσο πολύ που απλά παραιτήθηκα και έφυγα, χωρίς να έχω δουλειά να με περιμένει. Και είπα, έχω λίγα λεφτά, θα πάω να νοικιάσω ένα δωμάτιο και στην πορεία θα βρω δουλειά. Και αυτό έκανα. Οι δουλειές μου μετά ήταν πάλι σε ξενοδοχεία και σε μια εταιρεία με γραφεία δούλεψα. Εκεί συνειδητοποίησα ότι κανένας δεν με φώναζε πια. Δεν ξέρω αν εκεί σε αυτό το ξενοδοχείο που δούλευα εγώ στο Χόργεν, σε μια άλλη περιοχή, είχε δωμάτια από πάνω και είχε κάποιους ανθρώπους που τους φώναζε, αλλά εμένα δεν με φώναξαν ποτέ. Αλλά δυστυχώς όταν μένεις πάνω από τη δουλειά, δεν τους ενδιαφέρει, ξεχνάνε αν θέλεις να ξεκουραστείς, ξεχνάνε αν θέλεις να έχεις προσωπική ζωή, και αν δεν τους το θυμίσεις εσύ και δεν τους βάλεις όρια, αυτοί πάντα θα το εκμεταλλεύονται. Και δεν είναι ότι θα το εκμεταλλευτούν απαραίτητα από κακία, θα το εκμεταλλευτούν επειδή απλά μπορούν, επειδή θα κάνουν τη δουλειά τους και θα εξυπηρετηθούν. Και ένα αφεντικό δεν το ενδιαφέρει τι, πώς, ποιος, γιατί. Το ενδιαφέρει να βγει η δουλειά του. Εσύ, επειδή θέλεις να δείξεις καλό πρόσωπο, επειδή θέλεις να δείξεις ότι είσαι ο καλός υπάλληλος, επειδή θέλεις να κρατήσεις τη δουλειά σου και έχεις μεγάλη ανάγκη, δεν θα πεις ποτέ όχι. Και αυτοί, όσο έχουν στο μυαλό τους ότι τη Ματίνα με το που θα την πάρω θα έρθει, έστω και αν έχει άλλες επιλογές, δεν θα τις επιλέξει ποτέ. Γιατί δεν τον ενδιαφέρει να πάρει 3 τηλέφωνα, θέλει να πάρει 1 και να τελειώσει η δουλειά του. Γι' αυτό, μη μένεις πάνω από τη δουλειά σου. Και αν ήδη μένεις, μην είσαι πάντα διαθέσιμος. Μάθε να λες όχι. Το όχι δεν σε κάνει κακό εργαζόμενο. Σε κάνει άνθρωπο με όρια. Επίσης το πρόβλημα δεν είναι ότι σε παίρνουν τηλέφωνο. Το πρόβλημα είναι ότι απαντάς. Δεν είσαι υποχρεωμένος να απαντήσεις στο ρεπό σου. Και φυσικά κάθε φορά που λες ναι, χάνεις λίγο από τον ελεύθερό σου χρόνο. Γιατί ο ελεύθερος σου χρόνος και το ρεπό σου, ειδικά όταν είσαι μετανάστης που δουλεύεις πάρα πολύ σκληρά, είναι ιερός. Φυσικά, κατεβαίνοντας στην Ζηρίχη και δουλεύοντας σε άλλες δουλειές, επίσης είχα περιπέτειες, θα τις πούμε όπως σου έχω υποσχεθεί κατά καιρούς. Δεν υπάρχει ιδανική δουλειά, δεν υπάρχει ιδανική εργασία, καλό αφεντικό. Εγώ τουλάχιστον δεν έχω ταιριάξει πουθενά. Απλά σε κάποιες δουλειές μπορείς να αντέξεις πράγματα. Είναι και ο καθένας τι του τυχαίνει και πώς το βλέπει. Εγώ θέλω κάτω στα σχόλια να μου γράψεις τις δικές σου εμπειρίες, αν είσαι μετανάστης, αλλά και αν δεν είσαι, δεν έχει καμία σημασία. Και στην Ελλάδα επίσης το εργασιακό κομμάτι είναι πολύ σημαντικό και πολύ σκληρό. Οπότε, περιμένω σχόλια, τα διαβάζω όλα. Μέχρι την επόμενη φορά, να είσαι καλά.